Γεια σας ρε μάγκες, τι κάνετε, εδώ live πατατάκια. Ναι, θα παίξουμε λίγο Counter Strike σήμερα. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο και να σας αρέσει αυτό το like. Κάσε, αφήστε κανένα like αν σας αρέσει και σας σχεδεύω, μπείτε στο κόμμα του πατάτα, δείτε βίντεο και μπείτε στο το Potato Army, πάμε. Για να μπούμε σε ένα, πρώτα απ' όλα επιλογή CPU. Τα έχω ήδη φτιάξει, χαζός. Αυτόβουλα bot. Αυτό το έχω ονομάσει χαζό γιατί είναι αυτόβουλα. Δηλαδή τα πάντα σε expert, πλάκα νόμιζα με τα συνήθεια. Μα η σειρά ονομάστε fail, παιδιά. Τι περιμένατε. Κάσε! Νταστού. Η χειρότερη αγαπημένη μου. Και η καλύτερη χειρότερη μου. Πάμε δυναμικά. Τρομοκράτη βέβαια. Τι είμαι ο χαζός. Στατούς. Νομίζετε τι είμαι χαζός, Κάσε! Δεν θέλω να ακούω. Αρκετά ακούς κολοσπένσες. 360 νόσκο! Bombs on the ground here. Tunnel. Whoa! I could use some help. Bill, I'm in trouble. Nailed it! Αυτό ήταν πολύ επικό. Δεν πειράζει, νίξανε χαζί, αλλά όμως στο επόμενο γύρο θα φελάρω πιο άγρια! Γελάει. Και βέβαια δεν έχω λεφτά για άλλα όπλα. Yeah! Πού πάμε? Νούμερο 1 κανόνας για bot. Πήγαινε οπουδήποτε λέει και τα bot. Για να αποκλείσει μαλάκες. Λα. 360, no scope. Τι μου είναι, κατά. Όμιζι! Attack! Nailed it! Side. Yikes! I could use some help. Δεν θέλω να τους τουλάχιστον πρόλαβα να κάνω φανταστικό μου graffiti. Ξέρω φαίνεται. Copyright, infamous. Και πιο infamous. Το 3, ρε, το Fake Zone, δεν το έχεις ακουστά? Πώς το μας? Και το μας θα αποκαλύψει gamer. Η γιαγιά μου είσαι, όχι gamer. Που έπαιζε κονσόλα από πέτρα. Δεν το έχουν κάνει τόσο αυτό. Δεν μ' αρέσει! Γιατί πάλι! Α, τουλάχιστον είναι τελευταίος. Τι είναι! Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. How to fail. Χειροβομβίδα καπνού. How to fail. Step 1. Ρίξτε που να είναι δύσκολο χειροβομβίδα. Nailed it. Step 2. Μπείτε μέσα στο καπνό και περιμένετε να έρθει κάποιος. Step 3. Βγείτε από το καπνό. Step 4. Φέρετε τους αυτούς. Πού είναι? Το βρω. Νάτος! Nailed it! Κάτσε κι εσύ. Μπιν μπανταμπουμ. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το φύγο. I fucking love cocaine. Β' Infamous ρε. Λαλαλα. Πάμε ρε παιδιά. Παγωτό.
Και να εγώ. Έχω 3.000 εδώ. Θα μείνω εδώ. Βάλω το ποστήχε. Πρέπει να πάω να κάνω defuse. Αν είμαι κλέφτης. Λοιπόν, ακούστε. Για να ξέρετε πού θα έρθουνε, κοιτάξτε το χάρτη και να πάτε αντίθετα από αυτά τα μπλε τα βέλη. Ακριβώς αντίθετα. Έτσι θα παραμείνετε ζωντανός και μπορεί και να χάσετε. Και μας νοιάζει! I don't fucking care. Because we are... Attack! This is Sparta! Boom! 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 Get it! Boom! Get it! Τι ωραία παιχνίδια. Pew pew pew. Nailed it! Τι ωραία φάτο που έχεις, φίλε. Τώρα φαίνεται καλύτερη. Σε ακριβώς θα πάω. Έτσι αποκλείεται να πεθάνω. Αποκλείεται. Για να πει. Κάτσε κύριε μαϊμού. Πιου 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 πιου. Πιου τι πάει. Βέβαια. Αντί τα βγάλε. Μη Σπάρτα. Σπάρτα. Nailed it! 66%. Μόνο τόσο. Βαριέμαι. Για να παίξουμε ένα τυχαίο χάρτη. Έλα κάτι καλό, έλα κάτι δυστοκοπή. Σε κοιτεύω. Βλακή να μου δείξει πάλι. Και είναι το ζόμπι. Δεν μπορώ να πω αν είναι καλό ή κακό. Πάω στο έχει ζόμπι. Να σου δείξει το ζόμπι. Όμιτσι! Πέθανα! Nailed it! Ευχαριστώ ρε. Λοιπόν, αυτό το δέο... Δεν μ' άφησε να του δείξω. Καρέ. Ευχαριστώ το ζόμπι. Λοιπόν. Κάτσε φίλα μου. Ω, το φακ. Τι θα δει. Αυτός είναι ο φίλος μου ο Τόνις. Ποιος Τόνι? Το έτσι έχω πηδάει. Μπορώ να κάθομαι να το κοιτάω όλη μέρα αυτό. Μην έχεις πρόβλημα Τόνι. Αυτή είναι φίλη μου η Σούζαν. Θέλει να με αγκαλιάσει. Και δεν θέλω να μάθω πώς είναι με την αγκαλιά. Θανάσιμο μορφιά βλέπετε. Τι! Το ξέρω το πυροβολούσα full health. Nailed it! Λοιπόν παιδιά, δυστυχώς πρέπει να τελειώσω εδώ το βίντεο. Όπως είπα, αφήστε μου ένα like αν μας άρεσε αυτό το βίντεο και πείτε μου στα comments αν θέλετε κι άλλο. Αν θέλετε δεν με νοιάζει, θα κάνουμε και δεύτερο και τρίτο και τέταρτο. Αν θέλετε όμως, το κάνω πιο γρήγορα. Μείνετε τέλειοι. Αντίο.